Καψουρά. Να κεράσουν μπουγατσούλα. Και καφεδάκι. Και καφεδάκι. Μία μπουγάτσα κρέμα. Δεν φαντάζεσαι τι κάνουμε κάθε πρωί για τη δική σου καθημερινή μπουγάτσα. Γιατί quick είσαι. Κατέβασε τώρα το app, κάνε την παραγγελία σου και μάζεψε και εσύ πόντους. Διαθέσιμο σε Android και iOS. Ποιος είναι πάλι? Άχνη κανέλα θέλετε?